Hello people! Αυτό είναι ένα επεισόδιο του Τζούτζαρ και θα ήθελα να σας ζητήσω να με συγχωρέσετε, διότι δεν βγάζω επεισόδια την Παρασκευή. Από εδώ και πέρα θα βγάζω πολύ πιο συχνά επεισόδια, αλλά όχι τόσο μεγάλα. Θα βρίσκω ένα θέμα probably για να λέω. Σήμερα είναι το πρώτο μετά την αλλαγή επεισόδιο, οπότε και αυτό μια πρεμιέρα. Λοιπόν, σήμερα δεν έχω κάτι ενδιαφέρον, απλά τώρα πριν 10 λεπτά έφτιαξα ένα όπλο από αντικείμενα καθημερινός. Λοιπόν, θα σας εξηγήσω πώς να το φτιάξετε και τι να χρησιμοποιήσετε. Λοιπόν, το όπλο καταρχάς είναι αυτό εδώ. Είναι μικρό πιστόλι Nerf. Αυτά είναι κοντάρια από πλαστικές σημαίες που υπάρχουν στα πανηγύρια ή στα άλλα και γενικώς σε τέτοια θέματα. Και αυτό είναι το κλασικό, δεν ξέρω πώς τα λένε αυτά, αλλά είναι αυτά που δυναμώνουν τους μυς. Λοιπόν, αυτό χρησιμεύει για τρίποδο. Το κάτω κοντάρι σημαίας χρησιμεύει για κάνη, ενώ το μικρό χρησιμεύει για στόχαστρο, όπως βλέπετε. Ωραία. Ας το δούμε και μία από μακριά. Ελπίζω να το βλέπετε. Ωραία. Κοιτάξτε πώς θα το φτιάξετε. Μπορείτε να πάρετε ένα οποιοδήποτε πιστόλι, να φτιάξετε μια δική σας πώς το λένε, τέλος πάντων, χερούλι για να το πιάνετε. Και με μια σκανδάλη. Εδώ έχω βάλει εγώ το Nerf, οπότε το πλύζω. Κάπως έτσι. Οπότε τα δύο κοντάρια θα τα βρείτε από σημαίες. Ενώ το τέτοιο, εντάξει, υπάρχουν πολλά τέτοια, ακόμα και στα τζάμπο υπάρχουν. Αυτή εδώ είχα βάλει ζελοτέιπ, χοντρό ζελοτέιπ χρησιμοποιήσει, αλλά όπως βλέπετε δεν έβγαινε ωραίο. Και από πάνω έβαλα λίγη μονοτική ταινία στα σημεία που πρέπει να κρατηθεί. Και εδώ, πίσω από το τέτοιο, πώς το λένε αυτό, τέλος πάντων. Αυτό είναι το homemade sniper και θα ήθελα πολύ να αποστάρετε και στις ιδέες για να κάνω καλύτερα όπλα τέτοια. Στο επόμενο πιθανό να σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα πιστόλι από ξέρετε αυτά πώς τα λένε, τα μανταλάκια που πιάνουμε τα ρούχα έξω, που τα στεγνώνουμε στην ταράτσα. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν ένα επεισόδιο του Τζούτζαρ Homemade Weapons. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε την εκπομπή μου και μην ξεχνάτε, μην κάνετε dislike. Ευχαριστώ πολύ.